Φίλες και φίλοι, είμαστε μια νέα δημοτική κίνηση και ξεκαθαρίσαμε από την αρχή ότι δεν επιδιώκουμε τη συμμαχία των πολιτικών δυνάμεων και των πολιτικών κομμάτων. Αντίθετα, επιδιώκουμε τη συμμαχία των κοινωνικών δυνάμεων και τη συμμαχία των πολιτών, εξού και η ονομασία του συνδυασμού μας. Και θέλω δημόσια απόψε εδώ να ευχαριστήσω όλους αυτούς τους αξιόλογους ανθρώπους που συστρατεύτηκαν σε αυτή μας την προσπάθεια, που υιοθέτησαν το όραμά μου και το έκαναν κοινό όραμα όλων μας, για να μπορέσουμε να πάρουμε τις τύχες του τόπου στα χέρια μας. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι ανήκουν σε εκείνες τις υγιείς δυνάμεις της κοινωνίας που μέχρι σήμερα, απογοητευμένοι από την πολιτική και τους πολιτικούς, έστρεφαν με αδιαφορία την πλάτη τους στα κοινά. Και θεωρώ ότι είναι σημαντικά ωφέλιμο για την κοινωνία ότι τέτοιοι άνθρωποι αποφάσισαν να αγωνιστούν για να δημιουργήσουν καλύτερες συνθήκες μέσα στις οποίες όλοι θα ζήσουμε την καθημερινότητά μας και τα παιδιά μας θα κερδίσουν το όνειρό τους. Τους ευχαριστώ από τα βάθη της καρδιάς μου για αυτή τη συμμετοχή. Φίλες και φίλοι, η δημοτική μας κίνηση είναι μια νέα δημοτική κίνηση και οφείλουμε με καθαρότητα να εξηγήσουμε τη στάση. Αφού όλοι γνωρίζετε ότι στη μεγάλη μας πλειοψηφία την προηγούμενη φορά είχαμε στηρίξει την υπάρχουσα δημοτική αρχή. Όμως των πραγμάτων και μετά από 3,5 χρόνια αποδείχθηκε ότι αυτή η υπάρχουσα δημοτική αρχή είναι μια κακή και αναποτελεσματική δημοτική αρχή. Και δεν εννοώ ότι αποτελείται από κακούς ανθρώπους. Είναι όλοι καλά παιδιά και είναι φίλοι μας. Όμως διαχειρίστηκαν με κακό τρόπο τα ζητήματα της πόλης μας και του Δήμου μας. Τι θέλει ένας Δήμος, φίλες και φίλοι? Τι θέλουν οι πολίτες για να είναι ικανοποιημένοι και με αισιοδοξία να αντιμετωπίζουν το μέλλον? Θέλουν μια καθημερινότητα που να είναι σε ένα επίπεδο που να τους επιτρέπει μια αξιοπρεπή διαβίωση. Αρκεί όμως μόνο αυτό? Βεβαίως και δεν αρκεί. Γιατί αν μόνο αυτό ικανοποιείς, το σήμερα δεν διαφέρει από το χτες και το αύριο δεν θα διαφέρει από το σήμερα. Τι άλλο λοιπόν πρέπει παράλληλα να κάνεις? Είναι να φροντίζεις εκείνες τις υποδομές και να κάνεις εκείνες τις δράσεις που πρέπει για να οδηγήσεις τον τόπο στην ανάπτυξη, για να μπορέσεις να ανεβάσεις τον πύχη και έτσι να ανεβάσεις την ποιότητα ζωής των πολιτών. Και βέβαια όλα αυτά οφείλεις, όταν προσπαθείς να τα κάνεις, να λαμβάνεις υπόψη σου τις κοινωνικές και τις οικονομικές συνθήκες που υπάρχουν. Λοιπόν, η δημοτική υπάρχουσα αρχή ήταν αναποτελεσματική για την καθημερινότητα, ήταν άστοχη για να υπηρετήσει τα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα και να τα αναδείξει για να πάει ο τόπος μας στην ανάπτυξη, μα πάνω απ' όλα δεν έλαβε καθόλου υπόψη της την κρίση η οποία σήμερα ταλαιπωρεί την ελληνική κοινωνία και τα αποτελέσματα που έχει επιφέρει στους πολίτες. Και αυτή η κρίση, φίλες και φίλοι, δεν επηρέασε τους κάμπους και τα ψηλά βουνά. Αυτή η κρίση δεν ξέρανε τα δέντρα, μάραν όμως τους ανθρώπους. Μείωσε το βιωτικό τους επίπεδο κατά 40 τουλάχιστον τα 100. Αυτοί οι άνθρωποι χρειάζονται βοήθεια και στήριξη, γιατί για μας το πιο ενεργό κύτταρο της κοινωνίας είναι ο ίδιος ο πολίτης. Δεν είναι πατρίδα και Ελλάδα και τόπος και δήμος, τα ψηλά βουνά και οι ραχούλες και οι κάμποι, είναι και αυτά. Αλλά κυρίως είναι ο πολίτης, κυρίως είναι ο Έλληνας. Γιατί στη φιλοσοφία τη δική μας, ένας Έλληνας ο οποίος βρίσκεται στο βάθος της ζούγκλας, κουβαλάει μαζί του τον ελληνισμό μας, τον πολιτισμό μας, την παράδοσή μας, ολόκληρη την Ελλάδα. Αυτόν τον πολίτη οφείλουμε και πρέπει να τον στηρίξουμε. Για αυτόν τον πολίτη θα προσπαθήσουμε. Και για αυτόν τον πολίτη καμία κοινωνική δομή δεν εφάρμοσε ο Δήμος Μεσίνης και η Δημοτική Αρχή υπάρχουσα για να μπορέσει να τον στηρίξει μέσα στη δυσκολία την οποία αντιμετωπίζει. Σήμερα ο κάθε πολίτης που μπαίνει στο σπίτι του, κλείνει την πόρτα του και κοιτάζει μέσα 3 με 4 ανέργους και τα μισά χρήματα στην τσέπη του, και όταν ανοίγει την πόρτα του βλέπει
πρέπει έξω να τσαλαβουτάει στα προβλήματα της καθημερινότητας που κανένας δεν ενδιαφέρεται να του τα λύσει. Θα πρέπει λοιπόν πρώτα απ' όλα, και δεσμευόμαστε γι' αυτό, να αλλάξει το διοικητικό μοντέλο που ισχύει σήμερα στο Δήμο και ισχύει και σε όλους τους Δήμους της χώρας. Είναι μια μικρογραφία του διοικητικού μοντέλου του γραφειοκρατικού αθηνοκεντρικού κράτους, το οποίο οδήγησε τη χώρα εδώ που την οδήγησε και τις τοπικές μας κοινωνίες στην ταλαιπωρία. Είναι ένα γραφειοκρατικό μοντέλο που εφαρμόστηκε για να υπηρετήσει τις ανάγκες της χώρας πριν από 50 και 60 χρόνια και που σήμερα, τηρουμένων των αναλογιών, χωρίς να έχει καταφέρει να ενσωματώσει τις νέες τεχνολογίες, δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις ανάγκες των πολιτών. Τους παλιότερους καιρούς και μέχρι πρότινος ήταν εύκολο από κάποιον να βγει από το σπίτι του να πάει στο Δημαρχείο. Όταν έγιναν οι καλλικρατικοί δήμοι, οι καποδιστριακοί δήμοι, ήταν εύκολο να φύγει από το διπλανό χωριό και να επισκεφτεί το Δημαρχείο. Σήμερα ο Δήμος έχει γιγαντωθεί. Έχουμε 114 χωριά. Είναι αδύνατον για τον πολίτη από την Άνω Κάτω Βούτενα, από τη Μάκραινα, από την Ασούτενα, από τα Γιαννουκακέικα, από τα Βλασέικα να μπορέσει να επισκεφτεί το Δημαρχείο. Κάτσαμε και ψάξαμε, κυρίες και κύριοι, και εντοπίσαμε 100 δραστηριότητες για τις οποίες οφείλει ο πολίτης να επισκεφτεί το Δημαρχείο. Από αυτές τις δραστηριότητες ελάχιστες μπορούν να ικανοποιηθούν στα κοντινότερά του ΚΕΠ. Και βρήκαμε τη λύση η οποία είναι και εύκολη και ανέξοδη για να μπορούμε να υπηρετούμε τον πολίτη δίπλα στη γειτονιά του, δίπλα στο σπίτι του, μέσα στο ίδιο το χωριό. Κάθε παλιός καποδιστριακός δήμος διατηρεί ένα ΚΕΠ με 2 υπαλλήλους και έναν δημοτικό υπάλληλο. Όλα τα χωριουδάκια πλέον έχουν αγροτικά ιατρεία που είναι εφοδιασμένα με διαδίκτυο, με ίντερνετ. Υπάρχει λοιπόν η δυνατότητα και θα γνωρίζουν οι πολίτες ότι συγκεκριμένη μέρα και ώρα θα πάει ο δημοτικός υπάλληλος στο αγροτικό ιατρείο, θα προστρέξουν οι πολίτες και θα επιλύσουν όλες τους τις υποχρεώσεις και όλες τους τις εκκρεμότητες χωρίς να χρειαστεί να ταλαιπωρηθούν. Όμως ας γυρίσω λίγο στο παράδειγμα για το οποίο σας μίλησα και για τους ανέργους που συναντάει κανένας μέσα στο σπίτι του. Αυτοί οι άνεργοι, φίλες και φίλοι, προέρχονται από 2 πηγές. Η μία πηγή που τροφοδοτεί αυτή την ανεργία είναι οι άνθρωποι που απόλεσαν τις εργασίες τους προσφάτως λόγω της κρίσης. Είναι άνθρωποι που κυρίως έχουν χάσει την ασφαλιστική τους δυνατότητα, έχουν χάσει την ιατροφαρμακευτική τους περίθαλψη. Είναι άνεργοι, έχουν επιστρέψει στον τόπο τους, μένουν στο πατρικό τους σπίτι και δεν έχουν τη δυνατότητα να πάνε στο γιατρό. Δεν έχουν τα χρήματα να πληρώσουν τα φαρμακά τους. Δεν έχουν ακόμα και πολλοί τη δυνατότητα να συντιστούν. Τι πρέπει να κάνει λοιπόν μια δημοτική αρχή γι' αυτό? Δεν πρέπει να δείξει ένα ενδιαφέρον? Εμείς, κυρίες και κύριοι, σκοπεύουμε αυτούς τους ανθρώπους να τους καταγράψουμε και αυτό είναι εφικτό. Η καταγραφή μπορεί να γίνει μέσω των υπηρεσιών του Δήμου και σε συνεργασία με τους, δόξα τω Θεώ, υπάρχοντες 86 υπερδραστήριους συλλόγους που υπάρχουν στο Δήμο μας. Και γνωρίζετε πολύ καλά ότι οποιοσδήποτε άνθρωπος μέσα σε ένα χωριό, ό,τι πρόβλημα και να έχει, είναι γνωστός στους ανθρώπους που μετέχουν του συλλόγου. Θα τους καταγράψουμε λοιπόν και θα τους εφοδιάσουμε με μια ηλεκτρονική κάρτα που θα επικαιροποιούμε μια φορά το χρόνο μετά τη φορολογική τους δήλωση, γιατί θα πρέπει να υπάρχει ένα πλαφόν κάτω από το οποίο όταν πέφτει ο πολίτης θα πρέπει να υφίσταται την αρρωγή από τις κοινωνικές δομές του Δήμου. Και θα μπορεί ο πολίτης λοιπόν με αξιοπρέπεια να επισκέπτεται το ιατρείο, να εξετάζεται, να συνταγογραφείται, να πηγαίνει στο κοινωνικό φαρμακείο, να παίρνει τα φαρμακά του και ή δυνατόν και αν χρειάζεται να πηγαίνει και στο κοινωνικό παντοπολείο και να παίρνει και να έχει και τη δυνατότητα της σύντησης. Αυτά είναι πράγματα με τα οποία έπρεπε να έχει ασχοληθεί η Δημοτική Αρχή. Ασχολούνται όλοι οι δήμοι της χώρας. Δεν ανακαλύψαμε τον τροχό. Τα βλέπετε καθημερινά στις τηλεοράσεις. Και όμως κανένας δεν ασχολήθηκε με αυτά. Κάτι άλλο το οποίο χρειάζεται βεβαίως για να στηρίξουμε τον πολίτη ο οποίος έχει πρόβλημα. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι δεν υπάρχει πολίτης που να μην έχει ένα δάνειο και ειδικά να είναι κόκκινο. Αυτοί οι άνθρωποι δεν γνωρίζουν ποια νομοθεσία υπάρχει. Δεν γνωρίζουν πώς να αντιμετωπίσουν το πρόβλημα αυτό. Θα δημιουργήσουμε λοιπόν γραφείο νομικής υποστήριξης στο Δήμο. Να έρχεται ο πολίτης, να του εξηγούμε τι συμβαίνει, να του εξηγούμε τις διαδικασίες μέσα από τις οποίες μπορεί να αντιμετωπίσει το δάνειό του το κόκκινο και να τον πηγαίνουμε μέχρι την
πόρτα του δικαστηρίου αν πάει με τον νόμο της Κατσέλη, αφού του φτιάξουμε τα χαρτιά, ή μέχρι την πόρτα του χρηματοπιστωτικού του ιδρύματος, εάν είναι τράπεζα ή οποιαδήποτε τράπεζα την οποία έχει δανειστεί. Είναι δομές που πρέπει να λειτουργήσουν για να στηρίξουμε τους πολίτες, φίλες και φίλοι. Και θα συνεχίσουμε να στηρίξουμε την Ύπαιθρο και με άλλες διαδικασίες. Οφείλουμε να στηρίξουμε τα καφενεδάκια των χωριών μας. Είναι τα πολιτιστικά κέντρα σε κάθε χωριό. Είναι ο χώρος που πάει ο γέροντας να πιει τον καφέ του, ένας άνθρωπος να ρωτήσει για έναν άλλον, ο ταχυδρόμος αφήνει τα γράμματα, ο γιατρός παίρνει την πίεση. Άρα λοιπόν αυτά τα καφενεία πρέπει να στηριχτούν, γιατί είναι η ψυχή και η ζωή, είναι η ζωντάνια των χωριών μας. Και εμείς έχουμε αποφασίσει αυτά τα καφενεία, στα μικρά χωριά κάτω από 200 κατοίκους, να πληρώνουν συμβολικά δημοτικά τέλη. Όπως συμβολικά δημοτικά τέλη θα πληρώνουν και οι τρίτεκνοι και οι πολύτεκνοι και τα άτομα με ειδικές ανάγκες και ειδικά οι άνεργοι. Είναι αναλγησία από έναν άνεργο ο οποίος έχει χάσει τη δουλειά του να του ζητάς να πληρώσει δημοτικά τέλη την ώρα που δεν αντέχει να αντιμετωπίσει το βιοποριστικό του πρόβλημα. Και επίσης θα πρέπει να φροντίσει η Δημοτική Αρχή, και υποσχόμαστε ότι θα το κάνουμε, να άρει την απομόνωση στα απομακρυσμένα χωριουδάκια, τα οποία σταμάτησε η συγκοινωνία γιατί ήταν ασύμφορο για τον ιδιωτικό φορέα του ΚΤΕΛ τα δρομολόγια. Έχουμε δικά μας λεωφορεία στο Δήμο και μπορούμε αυτά τα χωριουδάκια να τους άρουμε τη συγκοινωνιακή απομόνωση. Και βεβαίως να ενισχύσουμε τις δομές παροχής υπηρεσιών υγείας. Το πρώτο μας μέλημα είναι να μπορέσουμε ο Δήμος να έχει στη διάθεσή του τουλάχιστον μία εξοπλισμένη κινητή μονάδα υγείας, για να μπορούμε να επισκεπτόμαστε τις μακρινές περιοχές και να ανεβάσουμε την ποιότητα παροχής υπηρεσιών υγείας στους ανθρώπους που είναι ανήμποροι και είναι σε μακρινά μέρη και δεν μπορούν εύκολα να επισκεφτούν τον γιατρό ή δεν έχουν τη δυνατότητα να τον επισκεφτούν. Και έρχομαι τώρα στο άλλο κομμάτι, φίλες και φίλοι. Στην άλλη πηγή παραγωγής ανέργων είναι οι νέοι άνθρωποι. Είναι τα παιδιά αυτά τα οποία βρίσκονται στον τόπο μας, έχουν όρεξη για εργασία και δεν μπορούν να έχουν εργασία. Και το λέω αυτό με πόνο ψυχής. Σαν χώρα εξαιτίας της κρίσης έχουμε υποστεί εθνική αιμορραγία. Χάνουμε το εθνικό μας κεφάλαιο που είναι τα νιάτα μας τα σπουδασμένα και είμαστε φτωχότεροι σαν χώρα. Αυτά τα παιδιά που ανέρχονται περίπου σε 200.000 τα έχουμε σπουδάσει και όλη αυτή την υπεραξία της γνώσης τους την καρπώνονται σήμερα άλλα κράτη, και όμως τους χρειαζόμαστε εδώ για να στηρίξουν την προσπάθεια επανεκκίνησης της οικονομίας μας, γιατί είναι άνθρωποι που θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν καινοτόμες ιδέες και να βοηθήσουν η οικονομία μας που θα χτιστεί από την αρχή να είναι σε γερές βάσεις και όχι σε γυάλινα πόδια που θα μας οδηγήσουν μετά κυκλικά και χρονικά, όπως γίνεται κάθε 50 χρόνια, σε μια νέα χρεοκοπία. Όμως παρόλο που φύγανε πολλά παιδιά μας, έχουν απομείνει άνθρωποι στον τόπο μας που έχουν ικανότητες, που έχουν πτυχία, που θέλουν να βρουν εργασία, και άλλοι που δεν έχουν πτυχία αλλά είναι δημιουργικοί άνθρωποι και θέλουν να εργαστούν και όμως βρίσκονται κοινωνικά αποκλεισμένοι στο περιθώριο του εργασιακού και στο περιθώριο της σελίδας της ζωής και περμένουν μοιραία τα προεκλογικά δίμηνα του Δημαρχείου ή περμένουν τις ενέσεις, τις τετράμινες συμβάσεις του ΑΕΔ. Αν περιμένουμε, φίλες και φίλοι, να λειτουργήσουν οι δομές του κράτους και να φτάσουν αυτές οι δομές να μας χτυπήσουν την πόρτα για να πάρουν τον άνεργο και να μας απαλλάξουν από έναν άνεργο στο σπίτι μας, φοβάμαι ότι θα περιμένουμε πάρα πολύ. Θα πρέπει λοιπόν να αυτοοργανωθούμε σαν κοινωνία και να φροντίσουμε αυτό το ανθρώπινο δυναμικό, να του συμπαρασταθούμε ώστε να μπορέσει να δημιουργηθεί η επιχειρηματικότητα. Δεσμευόμαστε ότι θα ανοίξουμε ένα γραφείο στρατηγικού σχεδιασμού για την επιχειρηματικότητα των νέων. Θα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι θα γνωρίζουν από το διαδίκτυο, θα παρακολουθούν τα ευρωπαϊκά προγράμματα, τα ντόπια προγράμματα, το πληροφοριακό υλικό του διαδικτύου. Θα έχουμε καταγράψει αυτούς τους ανθρώπους, το ανθρώπινο δυναμικό μας, θα επικοινωνούμε μαζί τους, θα τους προτείνουμε επιχειρηματικές δραστηριότητες, θα τους βοηθάμε να κάνουν τον φάκελο για να μπουν στα αντίστοιχα προγράμματα, θα τους βοηθούμε στα υπουργεία και πολλές φορές θα τους βοηθούμε και στη διακίνηση του προϊόντος που θα παράγουν. Αν δεν παράξουμε επιχειρηματικότητα, δεν έχουμε καμία τύχη σε αυτόν τον τόπο. Και όχι μόνο θα τους βοηθούμε έτσι. Κάθε νέος άνθρωπος, ο οποίος θα ξεκινάει επιχειρηματική δραστηριότητα, για 5 χρόνια δεν θα πληρώνει δημοτικά τέλη. Συμβολική πληρωμή θα κάνει μόνο. Και αυτό θα το επεκτείνουμε και σε άλλους επιχειρηματίες που θα επιλέξουν τον τόπο μας για να ασκήσουν την επιχειρηματική τους δραστηριότητα ή να μεταφέρουν την έδρα τους. Για 3 χρόνια θα πληρώνουν συμβολικά δημοτικά τέλη. Πρέπει να μείνουμε ζωντανοί. Πρέπει να μπορέσουμε να αυξήσουμε την επιχειρηματικότητα
επιχειρηματικότητα. Η επιχειρηματικότητα θα παράξει πλούτο. Ο πλούτος θα παράξει ανάπτυξη και η ανάπτυξη θα φέρει τις θέσεις της εργασίας. Και δεν θα χρειάζεται όταν αυξάνεις τον πλούτο να αυξάνεις τα δημοτικά τέλη. Γιατί με 0,6 όταν ο πλούτος δεκαπλασιαστεί, δεκαπλασιάζονται τα έσοδα του Δήμου και ενισχύονται με αυτόν τον τρόπο και οι κοινωνικές του δομές. Και να μην κάνουμε αυτό που κάναν πρόσφατα η Δημοτική Αρχή μεσούσης της κρίσης, όταν κάνει αγώνα επαγγελματίας για να επιβιώσει και να σταθεί στα πόδια του, να πηγαίνουν αυτό το δημοτικό τέλος από το 0,6 στο 2,8. Διότι έτσι η φτώχεια φέρνει γκρίνια και η γκρίνια φέρνει επανάπτυξη, δεν φέρνει ανάπτυξη. Φίλες και φίλοι, θα πρέπει να οργανωθούμε, θα πρέπει να στηρίξουμε το ανθρώπινο δυναμικό του Δήμου μας. Θα πρέπει να διαφυλάξουμε την κοινωνική μας συνοχή. Δίχως την κοινωνική μας συνοχή, αν διαραγεί η κοινωνική μας συνοχή, δεν έχουμε καμία ελπίδα και καμία τύχη να πορευτούμε ως ένθνος, ως κοινωνία και ως πολιτεία. Γι' αυτό λοιπόν ερχόμαστε με τη δημοτική μας κίνηση για να κάνουμε ανθρωποκεντρική πολιτική, να κοιτάξουμε κυρίως και πρωτίστως τον άνθρωπο. Φίλες και φίλοι, είμαστε σε έναν τόπο ο οποίος είναι ευλογημένος από το Θεό και είναι πρικισμένος από τη φύση. Έχει συγκριτικά πλεονεκτήματα, τα οποία δυστυχώς δεν τα έχουμε αναδείξει. Θεωρώ ότι βρισκόμαστε άμυροι, άβουλοι και μουραίοι και έχουμε αποδεχτεί ως μοιραίοι να ζούμε στον ίσιο της πρωτεύουσας της πόλης της Καλαμάτας. Και η Καλαμάτα πολύ καλά κάνει, φίλες και φίλοι, και χρησιμοποιεί τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα και δημιουργεί ευημερία για τους πολίτες της. Το θέμα είναι τι κάνουμε εμείς. Και φτάνει κάποια στιγμή η Καλαμάτα με ηγεμονικό τρόπο να απλώνει το χέρι και να οικειοποιείται ένα πολιτισμικό μας κεκτημένο, όπως είναι το καρναβάλι 154 ετών, και να το χρησιμοποιεί με δρόμενα ενός μηνός, να γεμίζει τις πλατείες, να βοηθάει τους επαγγελματίες και να παράγει αποτέλεσμα. Και καλά μας κάνει, αφού εμείς καταντήσαμε το καρναβάλι μας, αυτό το πολιτισμικό μας κεκτημένο, μια διαδικασία μιας ώρας με μια παρέλαση και να παρακαλάμε να μην βρέξει, γιατί αν βρέξει τότε έχουμε πάθει και την τελική καταστροφή. Πρέπει και οφείλουμε το καρναβάλι, το θεσμό αυτό που μας ανήκει και είναι πολιτισμικό μας κεκτημένο, να τον αναβαθμίσουμε, να τον μεγενθύνουμε χρονικά, να δημιουργήσουμε δρόμενα, να δημιουργήσουμε λόγο επισκεψιμότητα σε αυτή την πόλη. Και δεν σταματάνε μόνο εκεί. Είδατε πρόσφατα τι συνέβη. Ένα πολιτισμικό μνημείο που βεβαίως δεν ανήκει μόνο σε εμάς, ανήκει σε όλους τους Έλληνες, ανήκει σε όλη την Ελλάδα, αλλά είναι μέσα στα γεωγραφικά όρια του Δήμου Μεσίνης και μιλάω για την αρχαία Μεσίνη. Όταν ήρθε η ώρα να εγκαινιάσουν το αρχαίο θέατρο, ήρθε το διάζωμα μαζί με το Δήμο Καλαμάτας και κόψανε μέχρι και τα ειστήρια σαν Δήμος Καλαμάτας. Και δεν με πόνεσε εισπρακτικά, με πόνεσε διαφημιστικά, γιατί η πόλη μας πρέπει να ταυτιστεί με αυτό το μνημείο. Γιατί αυτό το μνημείο αποτελεί το ισχυρότερο brand name για την πόλη μας και είναι ένας κοιμόμενος γίγαντας που τον έχουμε αφήσει και κοιμάται και δεν τον χρησιμοποιούμε. Για όλα αυτά τα συγκριτικά πλεονεκτήματα που έχει ο τόπος μας και που είναι ο πρωτογενής μας τομέας, ο οποίος είναι ένας πρωτογενής τομέας θαυμάσιος, γιατί είμαστε το αγροτικό κέντρο του νομού μας. Και όμως, τι συμβαίνει με αυτό το πρωτογενή τομέα? Ενώ νέοι άνθρωποι έχουν μπει στην παραγωγικότητα, ενώ έχουμε σύγχρονες καλλιέργειες, ενώ παράγουμε θαυμάσια προϊόντα, κάθε χρόνο ο αγροτικός μας πλούτος συρρυκνώνεται. Και αρκεί μια βροχή λίγο παραπάνω με την αμέλεια και την αδυναμία του Δήμου να καλύψει τις υποδομές και τις ανάγκες για να πλημμυρίζει ο κάμπος και να χάνονται περιουσίες και σοδιές. Θα μου πεις τι μπορείτε να κάνετε εσείς? Μπορούμε να κάνουμε πολλά. Δεν μπορούμε να λύσουμε τα προβλήματα του αγροτικού τομέα που είναι εθνικό ζήτημα και θέλει κεντρική στρατηγική. Όμως μπορούμε να βάλουμε μπροστά δοκιμασμένες στρατηγικές που μπορούν να αποδώσουν και να φέρουν αποτέλεσμα. Δεσμευόμαστε λοιπόν ότι θα δημιουργήσουμε γραφείο αγροτικής ανάπτυξης που θα στέκεται δίπλα στον αγρότη αρρωγός και συμπαραστάτης. Θα προχωρήσουμε στη σύσταση τοπικού συμφώνου ποιότητας με στόχο τη διασφάλιση, τη βελτίωση αλλά και την ανάδειξη της ποιότητας των παραγωμένων προϊόντων και των υπηρεσιών, καθώς και της προώθησης αυτών σε μια ευρύτερη αγορά. Θα συμμετέχει ο Δήμος, θα συμμετέχουν οι αγρότες μας, θα συμμετέχουν οι αγροτικοί συνεταιρισμοί, τα επιμελητήρια, όλες οι μεταποιητικές
μονάδες και επιχειρήσεις. Στόχος μας είναι να διαφημίσουμε την ποιότητα των προϊόντων μας, να δημιουργήσουμε μια ενιαία ταυτότητα ποιότητας που θα γίνει συνώνυμο και θα χαρακτηρίζει τα προϊόντα της περιοχής, καθώς και τις υπηρεσίες που προσφέρονται από τις επιχειρήσεις του Δήμου. Και από εκεί και μετά μπορούμε με την αρρωγή και με τη συμπαράσταση της Δημοτικής Αρχής να προχωρήσουμε και στην κατασκευή υποδομών για τη χρήση των μελών του Συμφώνου, όπως σύγχρονο σφαγείο, τυποποιητήριο, εμπορευματικό σταθμό και στεγασμένη αγορά, για να μπορούν τα μέλη του Συμφώνου να προωθούν τα προϊόντα τους. Και στην πορεία να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και σε ηλεκτρονικό δημοπρατήριο. Και είναι μια διαδικασία που θα βοηθήσει τους αγρότες μας, ώστε οι τιμές να καθορίζονται από τη ζήτηση και όχι από τα παιχνίδια που κάνουν οι έμποροι, οι μεσάζοντες και οι μεταποιητές. Θα σας το πω με ένα παράδειγμα για να καταλάβετε πόσο απλό μπορεί να είναι. Αφού σας θυμίσω ότι εδώ και χρόνια βιώνουμε το λάδι μας να πουλιέται τουλάχιστον 0,30 και 0,40 πίσω από ό,τι πουλιέται το λάδι της Λακωνίας, που δεν είναι πιο ποιοτικό, και όμως εκεί γιατί γίνεται? Γιατί συγκεντρώνουν τις ποσότητες, πάνε σε δημοπρασίες και παίρνουν καλύτερες τιμές. Θα μπορούμε λοιπόν εμείς με τα μέλη που έχουμε καταγράψει μέσα από το τοπικό σύμφωνο να ξέρουμε παράδειγμα ότι έχουμε 100 πατατοπαραγωγούς. Θα μπορέσουμε να έχουμε λοιπόν μια παραγωγή 3.500-4.000 τόνους πατάτα από τις 15 Απριλίου μέχρι τις 25 Μαΐου. Αυτό θα το βγάλουμε σε προσφορά στο διαδίκτυο. Θα έρχεται η ζήτηση και θα καθορίζει την υψηλή τιμή του προϊόντος. Και δεν θα πέφτουμε στη χάρη και στη διάθεση του έμπορα και του μεταποιητή. Είναι διαδικασίες αυτές που μπορούν να βοηθήσουν τον τόπο μας και είμαστε διατεθειμένοι να τις βάλουμε όλες μπροστά. Από εκεί και μετά, φίλες και φίλοι, έρχομαι τώρα στα δικά μας εδώ, στις πόλεις της Μεσίνης. Επιτρέψτε μου να κάνω μια κατάθεση ψυχής. Γεννήθηκα εδώ, μεγάλωσα δίπλα σας, πήγα σχολείο στον τόπο εδώ, τον ευλογημένο της Μεσίνης. Είναι η Μεσίνη το σημείο αναφοράς για μένα και για την οικογένειά μου. Είναι το επίκεντρο του κοινωνικού μου ιστού. Είστε οι άνθρωποι μου που αγαπώ, είστε οι άνθρωποι που με αγαπάτε. Και θέλω να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ, διότι σε ό,τι σας ζήτησα σταθήκατε δίπλα μου με λεβεδιά και με δύναμη. Όταν ξεκίνησα από το αλόνι του Θανάση και όχι από το σαλόνι του Ωνάση και διεκδίκησα το όνειρο ένα αγροτόπεδο να φτάσει στη Βουλή, εσείς ήσασταν πάντα δίπλα μου, με στηρίξατε, με στείλατε εκεί πέρα, σας ευγνωμονώ για αυτή τη στήριξη, σας χρωστώ αγάπη και επιστροφή. Εσείς λοιπόν με στείλατε εκεί και ότι αποκόμισα σαν γνώση και εμπειρία έρχομαι σήμερα στον τόπο μου να το καταθέσω, να παλέψω με αυτό, με τους άξιους συνεργάτες μου, για να μπορέσω να αλλάξω τις συνθήκες που υπάρχουν στον τόπο μας και μας πληγώνουν, για να μπορέσουμε να ρίξουμε ένα βότσαλο στη λίμνη και να κουνήσουμε τα νερά, για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε σε όλες εκείνες τις προσπάθειες που θα ανεβάσουν τον τόπο μας και θα τον πάνε μπροστά. Και τι είναι αυτό που χρειάζεται αυτή η πόλη? Γιατί αυτή η πόλη, φίλες και φίλοι, περιγραφικά θα πω ότι εκτός από πόλη της καρδιάς μου, είναι και πόλη του ευρύτερου Καλλικρατικού Δήμου. Η καρδιά λοιπόν του Καλλικρατικού Δήμου είναι η πόλη της Μεσίνης. Οι βαλβίδες αυτής της καρδιάς είναι οι έδρες των Καποδιστριακών Δήμων. Τα χέρια, τα πόδια και το κορμί είναι όλα τα όμορφα χωριά γύρω-γύρω. Και αυτή η καρδιά, λυπάμαι που το λέω, ματώνει η ψυχή μου, αλλά ο χτύπος της είναι χαμηλός και η εικόνα της έχει θολώσει και θα πρέπει αυτή την καρδιά να την προσέξουμε με ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί αν σταματήσει η καρδιά σταματάει το κορμί να λειτουργεί. Θα πρέπει λοιπόν να δυναμώσουμε αυτό το χτύπο, να τροφοδοτείται αυτή η καρδιά με αίμα από τα χωριά και να επιστρέφει με δυνατό παλμό αίμα ανάπτυξη και στην περιφέρεια. Γιατί όλοι μαζί συγκροτημένα πρέπει να κινηθούμε στην ανάπτυξη. Ούτε το κέντρο μπορεί να είναι χαμηλά και η περιφέρεια ψηλά, ούτε το κέντρο ψηλά και η περιφέρεια πεθαμένη. Θα πρέπει λοιπόν όλοι μαζί να προχωρήσουμε σε αυτόν τον αγώνα της ανάπτυξης. Για να δυναμώσει λοιπόν αυτός ο χτύπος της καρδιάς, για να υπάρξει ευημαρία σε αυτόν τον τόπο, για να μην τρελαίνομαι που πηγαίνω στην Καλαμάτα και βλέπω γεμάτα τα μαγαζιά από ανθρώπους της Μεσίνης και ούτε ένα καλαματιανό δεν έχω δει εδώ πέρα. Θα πρέπει να γίνουμε ανταγωνιστικοί.
πολιτική. Θα πρέπει να δημιουργήσουμε γεγονότα για να μπορέσουμε και δραστηριότητες για να μπορέσει να ζωντανέψει η πόλη. Το καρναβάλι είναι ένα γεγονός, όπως σας προανέφερα, που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να δημιουργήσουμε λόγω επισκεψιμότητας ανθρώπων στον τόπο μας. Η επισκεψιμότητα θα φέρει τον πλούτο, ο πλούτος θα φέρει την ανάπτυξη και η ανάπτυξη θα φέρει τις θέσεις εργασίας. Επίσης, το Μπεζεστένι 9 μέρες το χρόνο και αρκεί για να καλύψει η χάρη της Παναγίας και ο κόσμος που έρχεται να προσκυνήσει τις ανάγκες των καταστημάτων ολόκληρου του χρόνου που είναι στην πλατεία. Και μετά περμένει Άμυρο την επόμενη χρονιά, τις επόμενες 9 μέρες. Εκεί θα μπορούσαμε να κάνουμε λοιπόν μια λαϊκή αγορά, μια έκθεση αγροτικών προϊόντων, όπου οι ντόπιοι παραγωγοί θα πουλούν τζάμπα, οι παραγωγοί από τους άλλους δήμους θα δίνουν κάτι της και οι εκθέτες και οι έμποροι αγροτικών μηχανημάτων να πληρώνουν βεβαίως για να συντηρείται ο τόπος. Να βάλουμε και 4-5 καντίνες μέσα να ζήσουν 5 οικογένειες και να έχουμε και έσοδα. Και από εκεί και μετά να δημιουργήσουμε ένα θεσμό και να μεταφέρουμε στην πόλη μας 5 και 10.000 κόσμο κάθε εβδομάδα, όπως γίνεται στο Κοπανάκι, όπως γίνεται στο Χαρακοπιό, όπως γίνεται Τετάρτη και Σάββατο στην Καλαμάτα. Επίσης, να προχωρήσουμε σε πολιτιστική προβολή του Δήμου, πανελλαδικά και παγκόσμια. Θα οργανώσουμε φεστιβάλ πολιτισμού στο Δήμο μας, που θα συμμετέχουν όλες οι πολιτιστικές δυνάμεις του τόπου και του Δήμου. Να δημιουργήσουμε ένα εκθεσιακό κέντρο στο Δήμο μας, ώστε να τονωθεί ο τουρισμός μέσω των επισκεπτών, αλλά και μέσω των επιχειρήσεων που θα μετέχουν σε αυτό. Να δημιουργήσουμε επίσης εδώ στο αεροδρόμιο μια πίστα οργανωμένων extreme sport, μηχανοκίνητου αθλητισμού, και να κάνουμε τον τόπο μας έναν τόπο που θα τον αναγνωρίζουν για αυτές του τις δραστηριότητες και θα έχουν λόγο να τον επισκεφτούν. Να προχωρήσουμε επίσης, και θα το κάνουμε γιατί το έχουμε σχεδιάσει, στη δημιουργία βιοτεχνικού πάρκου υψηλής τεχνολογίας στην ευρύτερη περιοχή της πόλης, που έχει ιδιαίτερες συνθήκες για τους επιχειρούντες μέσα σε αυτή την περιοχή. Έχουν γίνει αλλού και έχουν πετύχει και έχουν παράξει πλούτο και έχουν δημιουργήσει θέσεις εργασίας και έχουν φέρει αποτελέσματα ευεργετικά για τις περιοχές. Και βεβαίως να ενισχύσουμε όλα αυτά με την ανάπλαση της παραποτάμιας οδού του Παμίσου, για να τον αναδείξουμε σαν χώρο αναψυχής και περιπάτου. Και επίσης να διεκδικήσουμε το περιαστικό δάσος της Μεσίνης για να διαμορφώσουμε ένα δάσος αναψυχής, το οποίο θα διαφυλάττουμε μέσα από τον εθελοντισμό. Πρέπει να προστατεύσουμε και να αναδείξουμε όλο το παραλιακό μέτωπο του Δήμου μας. Και πρέπει να συνεργαστούμε επίσης με τα ξενοδοχεία και τους ξενοδόχους. Έχουμε δημοτικά λεωφορεία. Μπορούμε να συνεργαστούμε με τους ξενοδόχους. Να κάνουμε δωρεάν μια εκδρομή στους επισκέπτες στην αρχαία Μεσίνη και μετά να τους φέρουμε στην πλατεία της πόλης. Να απλώνονται στα μαγαζιά, να δουλεύουν οι επαγγελματίες. Αν δεν ταράξουμε τα νερά, αν δεν αποκτήσουμε επωνυμία, αν δεν δημιουργήσουμε λόγους επισκεψιμότητας στο νησί, δεν υπάρχει περίπτωση να ξεφύγουμε από αυτή την κατάσταση του μαρασμού. Φίλες και φίλοι, εκείνο το οποίο επίσης πρέπει να συμβεί και δεσμευόμαστε, είναι με άμεση συνεργασία με τους θεσμικούς φορείς να επιληθεί το σοβαρό πρόβλημα των Ρωμά. Οι Ρωμά είναι πολίτες αυτού του Δήμου, έχουν δικαιώματα, έχουν όμως και υποχρεώσεις. Η ισονομία και η ισοπολιτεία θα πρέπει να εφαρμοστούν, οι νόμοι θα πρέπει να λειτουργήσουν και οφείλει η πολιτεία να δημιουργήσει εκείνες τις δομές ώστε να επαναφέρει το αίσθημα ασφάλειας στους πολίτες της Μεσίνης. Πολίτες φοβισμένοι και ανασφαλείς δεν είναι δημιουργικοί. Και σε μια πόλη που υπάρχει παραβατικότητα και κάθε 3 και λίγο βρίσκεται στις εφημερίδες, είναι λόγος αποφυγής για τον επισκέπτη. Και πρέπει επίσης να κοιτάξουμε και να βελτιώσουμε τις υπάρχουσες αθλητικές εγκαταστάσεις και το δημοτικό στάδιο, ώστε να συμβάλλει αυτό στην ανάπτυξη νέων αθλημάτων. Να συμπαρασταθούμε σε όλα τα αθλητικά σωματεία του Δήμου και ιδιαίτερα στο ιστορικό σωματείο μας του Παμίσου, με το οποίο μεγαλώσαμε και από τα παιδικά μας χρόνια, και το ιστορικό σωματείο του Γυμναστικού Συλλόγου Μεσίνης, και να ευχηθούμε στον Πάμισο να τα καταφέρει σε αυτή την προσπάθεια στα Παράζ και να μεγενθύνει την υπερηφάνεια με την οποία μας γέννησε.
διότι όταν τα καταφέρει θα βγάλει το όνομα της πόλης μας έξω από τα στενά γεωγραφικά μας όρια και μόνο όφελος θα είναι. Αλλά δεν είναι μόνο αυτός ο λόγος που πρέπει να στηριχτούν τα αθλητικά σωματεία. Είναι ένα άλλο σοβαρότερος, φίλες και φίλοι. Τα αθλητικά σωματεία, αυτές οι αθλητικές κυψέλες, είναι το μεγαλύτερο προπύργιο προστασίας των παιδιών μας απέναντι στις κοινωνικές μάστιγες και στα ναρκωτικά. Τα προφυλάσσουν σε αυτή τους την προσπάθεια και μέσα από αυτές τις αθλητικές κυψέλες διδάσκονται αρχές και αξίες που είναι απαραίτητες για τα παιδιά μας για να προχωρήσουν τη ζωή τους και να μπορέσουν να μεγαλουργήσουν και να ευημερήσουν. Διδάσκεται η ευγενής άμυλα, η συνεργατικότητα, η συναδελφικότητα, η αλληλεγγύη. Μα πάνω απ' όλα περνάνε το μήνυμα στα νέα παιδιά μας, στα αθλητικά σωματεία, ότι για να μπορέσεις να ανέβεις στο βάθρο του κυνηγητή, να φτάσεις ψηλά, θα πρέπει να υδρώσεις και να ματώσεις τη φανέλα σου από την προσπάθεια. Και είναι ένα μήνυμα πολύ σημαντικό στις εποχές τις σημερινές που ζούμε, όπου το πρότυπο το κοινωνικό που κυριαρχεί είναι το πρότυπο του κοινωνικού παρασιτισμού. Με όλα αυτά θα έπρεπε να ασχολείται η υπάρχουσα Δημοτική Αρχή, κυρίες και κύριοι. Κι όμως δεν το έπραξε. Η Δημοτική Αρχή μετά από 3,5 χρόνια απραξίας κατακαιρμάτισε το τεχνικό πρόγραμμα, έβγαλε 15.000 εργολαβίες και ξεκίνησε το πάρτι του εργολάβου. Έντισε το Δήμο στα γιορτινά για να υποδεχτεί τις εκλογές. Μπετονιέρες, φορτηγά, τζισιμπιτέρ, φτιάρια, αξίνες, συνεργεία δουλεύουν παντού. Και ενώ υποτίθεται ότι εκτελούν αγροτικό πρόγραμμα και αγροτική οδοποιία, χτυπάνε τα κουδούνια, ρίχνουν στις αυλές τσιμέντα, πηγαίνουν στο χτήμα του αλνού και του φτιάχνουν τον ιδιωτικό του δρόμο και προσπαθούν με αυτόν τον τρόπο να εξαγοράσουν τις συνειδήσεις, στείνοντας το πάρτι του εργολάβου και χρησιμοποιώντας πολιτικές παλαιοκομματισμού και μαυρογιαλουρισμού. Και θέλω απόψε εδώ, που κάνω κατάθεση ψυχής απέναντί σας, να σας πω και τη δική μου εμπειρία στην προσπάθειά μου να φτιάξω το συνδυασμό της Συμμαχίας των Πολιτών. Ούτε ένας από τους συνεργάτες που μου απέμειναν, γιατί πολλούς τους απέτρεψαν, δεν υπήρξε που να μην δεχτεί από αντιδήμαρχο ή από στέλεχος της Δημοτικής Αρχής εκβιασμό, εκφοβισμό και απειλή για να εγκαταλείψει την προσπάθεια. Αυτές οι λογικές του Μαυρογιαλούρου μας οδηγούν στο 1950 και στο 1960. Η κοινωνία μας, ο τόπος μας, η Μεσίνη και ο Δήμος μας έχουν ανάγκη να φύγουν από το 2014 για να πάνε προς το 2020 και το 2030. Καταδικάστε αυτές τις πρακτικές. Γυρίστε την πλάτη σας στους εκβιασμούς. Στείλτε τους το μήνυμα την Κυριακή. Στηρίξτε την προσπάθεια τη δική μας, που είμαστε άνθρωποι από τον τόπο, που τον επονάμε, που λέμε ο τόπος μας και σηκώνεται η τρίχα μας, που αγαπούμε αυτόν τον τόπο, που νιώθουμε υποχρέωση απέναντί του, που εδώ σπουδάσαμε, εδώ μεγαλώσαμε, εδώ αποφασίσαμε να κατοικήσουμε και εδώ όταν θα πεθάνουμε θα μας κυδέψουνε. Μας νοιάζει λοιπόν ο τόπος μας και μας ενδιαφέρει και σας ζητώ να στηρίξετε αυτή την προσπάθεια, να καταδικώσετε τις πρακτικές του παρελθόντος που έφεραν τον τόπο μας σε αυτή την απραξία και να στηρίξετε την προσπάθειά μας για να κάνουμε μαζί, δεμένοι χέρι-χέρι, όλες εκείνες τις μικρές επαναστάσεις που απαιτούνται για να πάμε τον τόπο μας την επόμενη μέρα, για να μπορέσουμε να κάνουμε την κοινωνία μας πιο δημιουργική, την οικονομία μας πιο παραγωγική και τα παιδιά μας με περισσότερες θέσεις εργασίας. Στείλτε τους το μήνυμα την Κυριακή των εκλογών ότι είσαστε αποφασισμένοι μαζί με εμάς να στρατευτείτε και να σηκώσουμε τα μανίκια μας για να μπορέσουμε να φτιάξουμε έναν τόπο, να φτιάξουμε ένα Δήμο, να φτιάξουμε μια πατρίδα σαν αυτή που όλοι ονειρευόμαστε, που ποτέ δεν είχαμε, αλλά που οφείλουμε να τη δημιουργήσουμε για τα παιδιά και για τις γενιές που έρχονται. Είμαστε από εδώ, πονάμε τον τόπο μας, πονάμε την πατρίδα μας και θέλουμε να δώσουμε όλη τη γνώση και την εμπειρία μας για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε τις συνθήκες. Και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι στηρίζοντας και αυτή μου την προσπάθεια, εγώ και οι συνεργάτες μου, όχι απλά θα υδρώσουμε τη φανέλα μας, θα τη ματώσουμε άμα χρειαστεί για να σταθούμε στο ύψος των περιστάσεων, για να σας κάνουμε περήφανος για την επιλογή σας, για να μπορέσουμε να σας κοιτάξουμε και να σας κοιτάμε καθημερινά στα μάτια. Κάθε πρόταση του πολίτη ή οποιοδήποτε φορέα που θα εξασφαλίζει βελτίωση συνθήκων στους πολίτες θα υιοθετείται από τη Δημοτική Αρχή και λόγω σε αυτό το Δήμο θα έχει ο πολίτης και οι κοινωνικές του δυνάμεις και όχι τα συμφέροντα. Στηρίχτε την προσπάθειά μας, βοηθήστε μας την Κυριακή να στείλουμε ένα μήνυμα. Στείλτε σε κάποιους που δεν τίμησαν την ψήφο σας το μήνυμα της μετακόμισης πλέον από εδώ. Άλλωστε φορτηγά έχουν οι εργολάβοι, θα δουλεύουν για πάρα πολλές μέρες ακόμα. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας, σας ευχαριστώ για τη στήριξή σας.
σας ευγνωμονώ για αυτό που κάνετε. Στηρίχτε μας και εμείς θα σας βγάλουμε, θα είμαστε αντάξιοι της εμπιστοσύνης και θα σας βγάλουμε υπερήφανοι.